σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Strongman Simulator. Είμαι new YouTuber και θέλω subscribe και like. Ωραία, πάμε να το παίξουμε. Παιδιά, δεν το ήξερα ότι το έχω ξαναπαίξει το Strongman Simulator. Πάντως, αν έχετε κάπως περίεργα την κάμερα, δώστε μου ένα λεπτό. Σε ένα λεπτό θα παίξω. Οκ. Ένα λεπτό. Ωραία παιδιά, πάμε να αρχίσουμε να παίζουμε. Παιδιά, εγώ κάτσε να δω πόση δύναμη είμαι. Αυτό μπορώ να το... Μπορώ! Πάμε και να δοκιμάσουμε και το... Ξέρω. Πάμε να δοκιμάσουμε και το protein bar. Πώς... Σας παρακαλώ μην μου κάνετε... Όλοι πηγαίνετε και γράψτε Rap Devil. Είναι πολύ ωραίο τραγούδι. Ακούστε με. Παίρνω ένα τέτοιο και ένα τέτοιο. Για να δούμε, θα με αφήσει. Με αφήνει. Δεν το πιστεύω. Παιδιά, όποιος πάει σχολείο και είναι καλό στα μαθηματικά, να πάει τώρα στη σχολεία να πάει είμαι καλό στα μαθηματικά. Τι εγώ είμαι βεβαίως. Αλήθεια, ναι. Είναι δύσκολο. Παιδιά, κάθε μέρα θα κάνω YouTube βιντεάκια, οπότε κάντε μου ένα like και subscribe, γιατί θα με έκανε πολύ χαρούμενο. Και μην νομίζετε, εγώ διαβάζω τα σχόλια. Μέχρι τώρα έχω 5 εγγραφές. Δεν είναι καλές. Είναι κάτι. Αλλά εντάξει παιδιά, για μια μέρα 5 εγγραφές είναι πολύ καλό. Και θα κάνω και live σε λίγο καιρό. Οπότε να έχετε τα μάτια σας ανοιχτά. Παιδιά, για να γνωριστούμε πιο καλά, εμένα με λένε Ντενίνο, όπως το λέει εδώ, Ντενίνο. Μη με λέτε Διονύση Δαναξά. Το Δαναξά είναι το επίθετό μου. Το Διονύσης είναι το όνομά μου. Αλλά μη με φωνάζετε Διονύση, φωνάξτε με Ντενίνο. Γιατί αυτό είναι το real name μου. Ναι, αυτά. Παιδιά, το ξέρετε ότι εγώ αντί για να κάνω αγγλικά βλέπω στο YouTube Face Rag, Mr. Beast και τέτοια, και από αυτό μαθαίνω αγγλικά. Τρελό δεν είναι? Να δοκιμάσουμε 3. OMG. Κουβαλάω 3 τάρκι. Το τόρκι το βλέπετε παιδιά? Όχι, δεν το βλέπετε. Κάτσε παιδιά να... Συγγνώμη, κάνω κάτι με την κάμερα, τη φτιάχνω λίγο. Ωραία, δεν αλλάξει τίποτα. Εδώ το ποντίκι. Ωραία, ήθελα να δω κάτι με την κάμερα, συγγνώμη παιδιά. Πάντως στα Χριστούγεννα θα κάνω face review. Μπορεί κάποιοι να με ξέρετε, να έχω δείξει τη μούρη μου, αλλά... Ναι.
παιδιά, αλήθεια. Είμαι χαρούμενος που κάνω YouTube. Είδατε, επίδειξα. Κάθε μέρα μπορεί να παίξω. Αύριο μπορεί να παίξω κάτι άλλο. Και μετά, συγγνώμη παιδιά, σας είχα πει σε ένα βίντεο ότι θα αγοράσω φρούτο και θα είμαι μαζί σας. Αλλά το κινητό μου δεν μ' άφηνε να κάνω record κάτι άλλο. Δεν μ' άφηνε να κάνω record άλλα και δεν μπορούσα. Μόνο για να ξέρετε, στο Bloxroot έτυχα dark fruit που είναι σκατά. Έχω 3 legendary στο τέτοιο. Έχω το Blizzard, το Love και το Rumble. Αλήθεια, γιατί ο φίλος μου ο Γιώργος ο Βαλαβάνης, ο φίλος μου ο Γιώργος που είναι ένας φιλαράκος από το σχολείο, δεν ήρθε σήμερα. Έχει περάσει το level του. Είναι πολύ ωραίος, παιδιά, μην τα πούμε και τίποτα άλλο. Είναι πολύ καλός στο Bloxroot. Παίζει 3 χρόνια. Ναι. Πάμε στο workout. Να κάνουμε workout. Κάτσε. Να πάρουμε ένα pet. Τι λέτε να τύχουμε. Τι είναι αυτό. Πήρα common turkey. Να το βάλουμε. Είπε ότι είμαι. Δεν ξέρω καθλάρω. Το cap δεν είναι καλό ούτε. Χαμπίμπι. Lock. Και κάνουμε και αυτό lock. Θα έκανα lock γιατί αυτά είναι τα καλύτερα. Γιατί είναι κάπως περίεργο το τέτοιο. Κύκλος δεν έπρεπε να είναι. Παιδιά, κάνω grow. Μου είπε, παιδιά, σας αρέσει η μουσική, εμένα πολύ. Ωραία μουσική. Πάμε στα 500, όχι, κοντεύουμε όμως. Για να δούμε πόσα τόρκι μπορούμε να πάρουμε. 4. Όχι, πάμε να πάρουμε 2. Παιδιά, τα αντέχω αυτά. Παιδιά, ένα λεπτό έρχομαι. Έλα παιδιά, επέστρεψα, έγινε ένα μπέρδεμα. Συγγνώμη. Όπως μιλάγαμε για... Ναι. Ένα λεπτό παιδιά, κάνω κάτι. Οκ. Παιδιά, τα τόρκι τα έχω σαν ένα μποσάκι, τα κουβαλάω. Παιδιά, να πάμε τώρα στο next world. Ναι, πάμε να το δούμε. Αν μπορούμε όμως. Ναι, μπορούμε. Fryer. Καλά. Ούτε εδώ. Είναι το αγαπημένο μου το game. Μπορώ να κουβαλήσω ένα τέτοιο. Να δούμε πόσο δίνει. Μπάσκετ παιδιά, κοιτάξτε. Race τέτοια. Arcade είναι αυτά, όχι race. Arcade. Για να δούμε, μπορούμε να πάρουμε 2 τέτοια. 3 πήρα. Εντάξει, 2 μπορούμε. Είμαι τόσο δυνατός που δεν μπορώ να κουβαλώ. Κάνα φωτογραφία. Κοίτα. Παιδιά, παίζουν 2 φίλοι μου. Αλλά όχι, 3 παίζουνε. Τους ξέρω χρόνια. Παιδιά, κοιτάξτε πόσο δυνατός είμαι. Τα χέρια. Παιδιά, πώς το κουβαλάω. Τα χέρια έχουν γίνει τόσο δυνατά που έχουν γυρίσει εντελώς.
ένα το γελιδόνι. Είμαι μεγάλος φαν. Τι αυτό? Τρία full ball. Yeet. Gel show. Adios amigos. Όχι. Αντέχω. Pool table είναι αυτό. Ξέρετε από που βγαίνει το pool table? Κάποιος ξέρει, κάποιος όχι. Κακό για σας. Πάμε να δοκιμάσουμε το racing. Θα το αντέξω. Σιγά σιγά. Όχι, δεν το αντέχω. Δεν μπορώ να κάτσω. Ρε, παιδιά, μπορώ να... Όχι, δεν μπορώ. Μπορώ να πάρω 2 pool table. Όχι. Ναι, μπορούσα. Eat. Τι λέει 5 minutes of... Καλά. Πάμε να δούμε τα pets σε αυτό το... Πώς... Καλά, το χειρότερο έτυχα. Δεν ξέρω ποιο είναι καλύτερο, όχι. Αυτό είναι. Βάζω αυτό. Θέλω να έχω κάτι καλύτερο, αλλά... Οκ, αντέχω. Please take me out. Παιδιά, λέτε πόσο να πάω, άλλες 2 πίστες ή αυτή την πίστα μόνο? Και τελειώνω το βιντεάκι. Ναι, καλύτερα. Γιατί πρέπει να κάνω... θα κάνω κανένα βίντεο. Ή παιδιά, να κάνουμε 2 παιχνίδια σε ένα βίντεο. Με ψυχολόγο, γι' αυτό ποιοι θέλουν ψυχολόγο. Όχι, κορδό. Αντέχω. Έλα. Δίνω δύναμη. Sleep κόλλησα. Το κόλλησα. Τώρα το έχω εύκολα. Μου είπε ότι είμαι σε ξυναγάς. Ποιος το... Κάτσε παιδιά, κοιτάξτε τι θα κάνω για να είναι πιο εύκολο. Αυτό δεν σας φαίνεται για το chain? Για το chain τέτοιο, only up chains. Ναι, φαίνεται σαν αυτό, απλώς με σκηνή. Πάμε να κάνουμε το workout μας, να γίνουμε buff. Δεν πάμε καλά. Μες στην τσέπη μες στην τσέπη το gun και μες στην τσέπη τα λεφτά. Τι ήταν αυτό? Μπορώ να κουβαλήσω το running simulator. Εγώ θα το λέω racing simulator. Καλά, running simulator το είπα εγώ. Μπορούμε να δοκιμάσουμε αυτό. What the... Όχι, δεν μπορώ. Κουβαλήσω 2 τέτοια μπορώ. Θέλω να δω κάτι στο teleport. Εντάξει. Όχι, δεν μπορώ. Εδώ πέρα, σε αυτή την... στο gym εδώ, που θα πάω τώρα μια. Ξέρετε τι έκανα? Έπαιρνα όσες πολλές μπάλες και γιατί ήμουν τόσο level, τις σκούναγα γιατί για αυτές γυρνάνε οι μπάλες.
Πάμε teleport. Α, καλά, κοιτάξτε εδώ. Α, καλά. Θέλω να κάνουμε το τέτοιο και ξεμπερδεύουμε. Παιδιά, βαρέθηκα, πάμε κάτι άλλο. Πάμε. Θα πάμε.